Ο ουρανός είναι φωτιές, άνεμο μαλλιώματα, σπίτες και κλεινούματα βρε και βαρές λαμπερές, το καθρέφτισμα τους στις ακρογιαλιές, είτε με τις αρχαιότητες είτε με ορθοδοξίες, των Ελλήνων οι κοινότητες διαβρούν άλλους γαλατείες. Να κι ο Μπάμπης που έχει πιει κι η Λιλία τρέπεται που όλο εκείνη βλέπετε, κι ο Αχιλλέας με τη ζωή προς την Πολαρόη κοιτούν γελαστοί. Τότε η Έλενα η χορεύτρια σκύβει στη γωνιά του τάσου και με μάτια να βουδούν αμαγά εθνική Ελλάδος γεια σου. Τα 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 τα. Τι να φταίει η Βουλή, τι να φταίνει οι εμπρόσωποι, οι Έλληνοι και απρόσωποι, άμα φταίει αν πονάει η κεφάλι, φταίει η απρόσωπη αγάπη που έχει βρει. Μα η δικιά μας έχει όνομα, έχει σώμα και θρησκεία και παππούσε μέρη αυτόνομα σαν στην Ουγγοκρατία. Να μας έχει ο Θεός γέρους, πάντα να τα μόνουμε και να ζευγαρώνουμε με χορούς κλινοτύπους κι άλλους ελεύθερους σαν ποταμού και τις Αυτά τα ονόματα, λέει ο Σαββόπουλος, είναι υπαρκτά όλα. Ήταν φίλοι του, συγγενείς του κτλ. Και ήταν ένα Πάσχα στο Βόλο πάνω που είχε ένα ξυλικόπτωτο πάνω από το Βόλο. Και ήταν και μαζεμένοι όλοι και εμπνεύστηκε. Και έλεγε μου όλα αυτά τα ονόματα είναι υπαρκτά, είναι φίλοι συγγενείς του Σαββόπουλου. Και ήταν και στο σπίτι του. Αυτό έχει γράψει το μεγάλο και ένα άλλο που ήταν πιο παλιά. Το Ζεμπέκικο του Νίκου, το οποίο ήταν περίπου κάνα 20 λεπτά τραγούδι. Το θυμάστε το Ζεμπέκικο του Νίκου? Ναι, και αυτός και ο Κυλαϊδόνης που έχουν βγάλει τραγούδια είναι όλα τραγούδια, ας πούμε, οι παλιοί. Έχει ένα ωραίο βιβλίο βγάλει ο Λευτέρης ο Παπαδόπουλος, οι παλιοί συμμαθητές, που GGW και μέσα είναι αυτά που περνάγαμε κι εμείς. Και τα τραγούδια που έχουν βγάλει, δηλαδή, που λέει «Κοίταγε το τσέρκι στην οδό Φιλής». Ποιο ήταν το τσέρκι? Ήταν αυτό από τα ποδήλατα που βρίσκαμε, η τζάτα, και φτιάχναμε από σύρμα μια διχάλα και το σπρώχναμε από πίσω και τσούλαγε. Και λέει «Κοίταγε το τσέρκι στην οδό Φιλής, αστράφτες στον ήλιο, κάποια τζαμαρία, άρπαζε στην πέτρα δίχως να νάζε στο χέρι, κάτω τζαμαρία, και έλαγε η Μαρία, η Μαρία». Μετά έλεγε πάνω στο πατίνι με τα ρούλεμα. Θυμάστε τα πατένια που φτιάχναμε? Όποιος είχε το λαμάκι ήταν άρχοντα. Το δύσκολο ήταν το λαμάκι, δεν ήταν το ρουλεμάν. Τρελαίνε στον κόσμο απ' τη φασαρία, οι νοικοκυρέοι φωνάζαν αμάν, λέγαν θα φωνάξουν την αστυνομία, και έλαγε η Μαρία, η Μαρία. Μετά λέει κόβαμε διχάλες απ' τη λιγαριά, είχαμε τρελά ρημάξει τη φτωχή πλατεία, βάζαμε σημάδι γλώπους και πουλιά, και του κυραλεκού τη χοντρή κυρία, και έλαγε η Μαρία, η Μαρία. Θυμάσαι που κόβαμε διχάλες, προσπαθούσαμε να βρούμε μία να έχει ωραίο άνοιγμα
και παίρναμε τα τετράγωνα λάστιχα που είχε τα ψιλικατζίδικα, ένα πετσάκι, τώρα το πετσάκι από κάνα παλιό παπούτσι, από κάνα τέτοιο, το κόβαμε, ανοίγαμε και δύο τρύπες, εκεί περνάγαμε το λάστιχο και το δέναμε με έτσι γύρω έτσι το ένα δίπλα στ' άλλο η κλωστή. Τις θυμάστε τις φεντόνες? Ωραίες φεντόνες, ναι μου άκουσα. Εμείς είχαμε εκεί στη Σαρινή το βουνό δίπλα. Και ανεβαίναμε πάνω. Και βρίσκαμε τέτοιες χελιγαρίες, βρίσκαμε τα λοιπά. Είχε πολύ πράγμα. Εκεί την εποχή. Αλλά αυτό που θυμάμαι, είχα πάει σε αυτό το βουνό και θέλαμε να φτιάξουμε ένα γήπεδο. Και είχαν πάει τότε καμιά κοσαριά από τις χελιγάρες που ήμασταν, με καρισμάδες, εκεί που λέγαμε τις καρισμάδες. Να σπάσουμε το βουνό, να το κάνουμε γήπεδο, Κώστα. Και δεν ξέρω, πρέπει να υπάρχει ένα κομμάτι, είχαμε φτιάξει 4-5 μέτρα, είχαμε φτιάξει, δεν μπορούσαμε άλλο. Ήταν πολύ δύσκολο. Γιατί έχει και πέτρες βράχια από κάτω. Τι άλλο είχαμε την εποχή, ρε παιδί μου. Αλλά ήταν ωραία τα χρόνια, ανέμελα. Ωραίες εποχές. Χριστάρα. Ναι. Ωραίες εποχές. Πώς δεν ήταν ωραίες οι εποχές? Από τώρα με τη σφεντόνα που λέει ο Κώστας, θυμήθηκα κάτι να πούμε που είχα πάει στο χωριό της μάνας μου εκεί, να πούμε, που είναι κοντινό χωριό με του Κώστα τη γυναίκα, να πούμε, το Άσκρι. Το ξέρεις και εσύ, να πούμε, δεν είναι το θέμα. Λοιπόν, και ήταν κάτι ξαδέρφια να μου και είχαν τώρα σφεντόνες, να πούμε, και ήταν μια σάβρα, να πούμε, και σημαδεύει να τη σκοτώσει. Φέρε εδώ, ρε, του λέω, να πούμε, αυτό, για να μην τη σκοτώσει τώρα, να πούμε, αυτό. Και πήρα εγώ τώρα, να πούμε, τη σφεντόνα, να ρίξω εκεί πέρα που δεν θα την πιάσει, κατάλαβες? Λοιπόν, και ρίχνω, που λες, τη σφεντόνα και την κόβω τη σάβρα στα δύο, από λάθος δηλαδή. Να πούμε τι σημάδι ήξερα, να πούμε. Πήγα να μην τη σημαδέψω και τη σημάδεψα, να πούμε. Και μου λέγανε μετά, να πούμε, α, ξέρεις, καλό σημάδι. Αυτά. Έλα, Κώστα. Ωραία. Πάντως εμένα δεν μ' άρεσε να σκοτώνω πουλιά, ας πούμε, γιατί πηγαίνανε με σφεντόνες, με τέτοια. Δεν ξέρω τι τα βλούγια, εσείς είχες έτσι το τέτοιο. Εσύ ήσουν πιο ήπιος, φαινόσουν έτσι. Φαινόσουν, ας πούμε, παιδάκι έτσι, πώς να σου πω, όχι ο Βουτυροπέπε, φαινόσουν έτσι παιδάκι ήσυχο τότε από μια φωτογραφία που έχεις βγάλει. Και τώρα, ας πούμε, που μεγάλωσε, να σε δω, να είσαι σε μια ψισταριά, να καπνίζει, να έχεις ρίξει ψάρια, δεν ξέρω τι θα έχεις ρίξει, παϊδάκια, να σου τραγουδάω εγώ αυτό και εσύ να σηκώνεις το πυρούνι γύρω-γύρω, να φέρνεις τροφή γύρω από τον εαυτό σου και να λέω δακρυσμένη ζητάς την αγάπη μου και κάτσε δακρυσμένη ζητάς την αγάπη. Ρε είναι αγάπη μου και ξεχνάς ένα λάθος σου μεγάλο. Ένα βράδυ εσύ με το δάκρυ μου είχες χτίσει φωλιά με έναν άλλο. Σε λυπάμαι αλλά είσαι κίνδυνος, σ' αγαπάω αλλά αμφιβάλλω. Η καρδιά μου ασώψεται που σ' αγαπάει ακόμα. Όμως πώς να κοιμηθώ σε λερωμένο στρώμα. DW, να είσαι μέσα στην κάφνα, στην ψισταριά και να είσαι όπως στη φωτογραφία που σου λένε κοίτα και κοιτάς λοξά, αλλά να κάνεις τροφή εκείνη την ώρα. Αυτό θέλω να δω εγώ. Πώς τα ακούς? Την επόμενη φορά που θα κατέβουμε κάτω στην Ανάβησο City και τα κάνουμε αυτά εδώ. Μην βιάζεσαι. Γιατί θα κάνεις μια γιορτή εκεί, στην Ανάβησο. Θα φάμε κανένα ριδουλά. Οπότε θα τα κάνουμε αυτά εδώ εκεί. Θα έχεις το αρμόνιο, Κώστα, να έχουμε ωραίο πράγμα το αρμόνιο. Θα το βάλουμε στην αυλή και να γίνει ένα πατεντή. Ωραίο.
πες, ναι. Ο Τάκης τι θα κάνει? Ο Τάκης θα δούμε άμα το πάρουμε, γιατί τώρα είναι πολύ εύκολο να το πάρεις μαζί. Τώρα έχει παιδιά το σπίτι. Καλό παιδί. Έτσι που λες Χρήστο, GGW είναι